Καλό σας μεσημέρι. Θα ξεκινήσω έτσι κάπως πιο γενικά. Έχει χαλάσει τόσο πολύ η κυπριακή κοινωνία ή απλά αποκαλύπτεται τώρα ένα φρικτό πρόσωπο αυτής της κοινωνίας? Θέλω να πιστεύω το δεύτερο. Το ότι αυτά συνέβαιναν το ξέραμε. Απλώς ήταν κοινά μυστικά δηλαδή. Ήταν κοινά μυστικά και όπως ξέρετε, στη δική μας μικρή κοινωνία ήταν γκρίζαν ζώνη, πολύ δύσκολο να μιλήσει κάποιος για διάφορους λόγους που κατά καιρούς επισημαίναμε. Βέβαια, αυτό συμβαίνει και σε πλήστες άλλες χώρες και πιο μεγάλες κοινωνίες. Εκείνο που πιστεύω, και να σας θυμίσω ότι, και το είχαμε πει πολλές φορές και μαζί και το ξέρετε, εκστρατεία και έρευνα του Συμβουλίου της Ευρώπης γύρω στο 2010, κατέδειξε ότι στις ευρωπαϊκές χώρες, στις χώρες της Ευρωπαϊκής Υπήρου, 47, όχι, του Συμβουλίου, όχι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του Συμβουλίου της Ευρώπης, 1 στα 5 παιδιά θα βρεθεί αντιμέτωπο με κάποια μορφή σεξουαλική κακοποίηση ή παρενόχληση. Και όταν τα λέγαμε αυτά, τα θεωρούσαν εξωπραγματικά για την Κύπρο. Το 2014 έγινε η πρώτη πραγματικά επιστημονική έρευνα στην Κύπρο από το Πανεπιστήμιο Κύπρου και κατέδειξε ότι στη χώρα μας δυστυχώς είμαστε σε χειρότερα επίπεδα. Είμαστε κοντά στο 1 στα 4, κάτι πιο πάνω από 1 στα 4. Και αυτό με βάση. Επιστημονική έρευνα του Πανεπιστημίου Κύπρου, ναι, και με βάση και ίσως και επίσημες καταγγελίες, γιατί δεν ξέρουμε και οι σκιώδεις αριθμοί. Πολύ σωστά το αναπτύσσετε, γιατί ακριβώς τότε. Αυτοί που δεν μιλούν. Για να μπορέσει να γίνει αυτή η έρευνα, είχε σταλώσει στο ότι κατά πόσο έπρεπε τα παιδιά να έχουν συγκατάθεση γονέων. Και βεβαίως είναι αυτονόητο ότι αν χρειαζόταν εκείνοι οι γονείς που φοβόντουσαν για κάτι, δεν θα έδιναν. Και είχαμε δώσει μια γνωμάτευση εγώ ως Επίτροπος για το Παιδί, ότι σε τούτη την περίπτωση που αφορά ένα τόσο σοβαρό θέμα προστασίας των παιδιών, δεν χρειαζόταν. Και βέβαια και έγινε μεταξύ εφήβων. Υπάρχουν όμως, και όπως σωστά επισημαίνετε, και περιπτώσεις που το γνωρίζει και το αναγνωρίζει και η έρευνα, ότι δεν μίλησαν τα παιδιά. Κυρία Κουσουμπά, για να είμαστε και ναι, πρακτικοί και να έχουμε και εμείς ως μέσα μαζικής επικοινωνίας το ρόλο που μας αρμόζει. Αυτή τη στιγμή, ίσως, δεν ξέρω, μας παρακολουθούν άτομα που αντιμετωπίζουν τέτοια κατάσταση. Είτε ως θύτες, είτε ως θύματα. Μπορεί να μην είναι και ανήλικοι, μπορεί να είναι και διότι οι ανήλικοι είναι στα σχολεία, αλλά μας παρακολουθούν. Και θα ήθελα να σας καλέσω να στείλουμε ένα μήνυμα. Αν αυτή τη στιγμή μας παρακολουθούσαν θύματα που φοβούνται να μιλήσουν, τι θα λέγατε? Εκείνο που λέω και στα παιδιά αλλά και στις οικογένειες, στους γονείς, είναι ότι πρέπει να μιλήσουν τα παιδιά, πρέπει να σπάσει η σιωπή. Και η απάντηση στο πρώτο ερώτημα σας είναι ότι θέλω να πιστεύω ότι τώρα βρίσκουν πιο εύκολα τη δύναμη να σπάσει η σιωπή. Τα παιδιά, και το έλεγα πάντα και το τονίζω, αν ένα παιδί καταφέρει και μιλήσει, που δεν είναι εύκολο γιατί εκείνοι οι θύτες, ιδίως τα ανήλικα άτομα, τα εκβιάζουν με πάρα πολλούς τρόπους. Ότι αν μιλήσεις θα πω ότι το ήθελες, που αυτό δεν ισχύει. Σύμφωνα με την νομοθεσία δεν μπορεί να έχει ευθύνη το παιδί. Θα διαλυθεί η οικογένεια. Όλα αυτά να τα γνωρίσουν και τα παιδιά πρέπει να βρουν τη δύναμη και να μιλήσουν. Γιατί ένα παιδί που δεν μιλά δεν θα ξεπεράσει ποτέ αυτό τον εφιάλτη. Ποτέ, ακόμα και όταν ενηλικιωθεί. Ενώ αν τα καταφέρει να μιλήσει, θα του δοθεί στήριξη και εκείνο που χρειάζεται, όχι μόνο να περάσει τη δύσκολη περίοδο της έρευνας και της διαδικασίας, αλλά και πιο σημαντικό για μένα, είναι το να μπορέσει το ίδιο το παιδί να στηριχθεί, να αποθεραπευθεί και να ζήσει μια κανονική παιδική ηλικία, που είναι πολύ σημαντική. Όταν οι θύτες είναι στενό οικογενειακό περιβάλλον. Άστε να τελειώσω το πρώτο σας, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό ερώτημα. Και οι οικογένειες, οι ενήλικες που μπορεί να μας ακούν τώρα, γιατί τα παιδιά είναι στα σχολεία, να προσέχουν τα παιδιά τους. Να ενθαρρύνουν τα παιδιά τους να τους μιλούν και αν βλέπουν οποιοδήποτε σύμπτωμα στη συμπεριφορά, να βρουν τρόπο να ξανοιχθεί το παιδί μαζί τους και αμέσως να το αναφέρουν στις αρχές. Σήμερα έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ τα πράγματα από ό,τι ήταν όταν αρχίσαμε την καμπάνια το 2008 όταν και εντοπίζαμε προβλήματα. Όταν όμως είναι από το στενό οικογενειακό περιβάλλον, το προχθεσινό, η προχθεσινή καταγγελία αφορούσε πατριό. Καταδικάστηκαν, βαριά καμπάνα δόθηκε τώρα για πατέρα και γιο, ο ένας 18 χρόνια φυλακή, ο άλλος 8. Και, μπράβο σε αυτές τις γυναίκες που σήμερα είναι ενήλικες και μίλησαν. Μπράβο τους, χίλια μπράβο. Όμως, ακόμα μια τραγική περίπτωση που ανάγεται σε παρελθόντα χρόνο, που δεν είχαν κανένα να τη στηρίξει και δεν μπόρεσαν να μιλήσουν σε βρέφη παιδική ηλικία για να μπορέσουν να ξεπεράσουν αυτό. Και επομένως είναι πάρα πολύ σημαντικό
οι γονείς να είναι κοντά στα παιδιά, πρώτα απ' όλα να προλάβουμε αυτά, να γίνεται αυτή η ενημέρωση και ευαισθητοποίηση. Ανοιχτό κανάλι επικοινωνία. Ανοιχτό κανάλι επικοινωνία. Σήμερα στην ιστοσελίδα μας και στο Facebook της Επιτρόπου για το Γραφείο έχουμε βάλει για πολλωστή φορά ένα φιλμάκι και το έχουμε βάλει στα ελληνικά που έκανε το Συμβούλιο της Ευρώπης και απευθύνεται σε παιδάκια. Πώς πρέπει να καταλάβουν ένα άγγιγμα που δεν είναι σωστό, μια συμπεριφορά μέσα στο σπίτι, γιατί το παιδάκι είναι στο ειδοπνοδωμάτιο του που φαίνεται, και ότι πρέπει να μιλήσουν αμέσως σε κάποιον. Μάλιστα. Θα παροτρύνουμε και τους τηλεθεατές να το παρακολουθήσουν στη σελίδα σας, γιατί είναι πολύ σημαντικές αυτές οι πρωτοβουλίες και έρχονται να βοηθήσουν. Και όλοι πρέπει να κάνουμε ενημέρωση και ευαισθητοποίηση, και εσείς ξέρω ότι είστε ευαισθητοποιημένοι και το κάναμε συχνά, και είναι πολύ σημαντικό να μιλούμε για αυτά τα πράγματα. Όχι για εκείνα που έκλεισαν, αλλά για να προλάβουμε να μην γίνουν άλλα. Αλλά και αν υπάρξουν άλλα, είναι πάρα πολύ σημαντικό, και το επαναλαμβάνω για πολλωστή φορά, τα παιδάκια να μπορέσουν να μιλήσουν, αλλά και η ευθύνη είναι πάνω στους γονείς να παρακολουθούν εάν τους πουν κάτι το παιδί, όσο εξωφρενικό και αν ακούεται, όσο φοβερό και αν ακούεται, να το δεχτούν. Να μην κάνουν ήδη τον ψυχολόγο ή τον ανακριτή, να απευθυνθούν στις υπηρεσίες κοινωνικής ευημερίας ή στην αστυνομία, που σήμερα έχει ειδικό τμήμα με άτομα που έχουν καταρτιστεί για να κάνουν αυτή την αντιμετώπιση, το χειρισμό των παιδιών. Και υπάρχει πρωτόκολλο, βάσει του οποίου καλούνται και υπηρεσίες κοινωνικής ευημερίας και υπηρεσίες ψυχικής υγείας και θα έχουν τη στήριξη. Μάλιστα. Κυρία Κουσουμπάθου, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σας. Δυστυχώς έχει καταστεί καθημερινό φαινόμενο. Τώρα το δυστυχώς δεν ξέρω. Οι καταγγελίες είναι δυστυχώς για τις καταγγελίες που βλέπουν το φως. Την ίδια ώρα όμως υπάρχει μια πλευρά η οποία το γεγονός ότι ενθαρρύνονται να κάνουν καταγγελία είναι αυτό που βγαίνουν στη φόρα, και αυτό ίσως βοηθήσει μεταγενέστερα. Να το δούμε ότι είναι θετικό, ναι, ότι πλέον βγαίνουν στην επιφάνεια και έχουμε αυξημένο αριθμό, αυξητική τάση των παιδιών που μπορούν να μιλήσουν και των οικογενειών που είναι δίπλα τους και τα στηρίζουν σωστά. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Κουσουμπά. Λοιπόν, ηγέτης του Ισλαμικού κράτους που πριν από